Τι μέρα κι αυτή. Πρέπει να σηκωθώ και πρέπει να κάνω και πάρα πολλά πράγματα. Αχ, τι ήθελα τώρα να κάνω. Καλά, δεν πειράζει. Πρέπει να ετοιμάσω πρωινό. Τι να κάνω τώρα. Θέλω να ντυθώ. Τώρα πρέπει πρώτα όμως να κάνω ένα καλό ζεστό μπανάκι. Υπέροχα. Πρέπει να βάλω σήμερα. Αυτό είναι υπέροχο φόρεμα για μια υπέροχη μέρα. Εντάξει, και πρέπει να βάλω και τα παπούτσια μου. Εντάξει, μη με απογοητεύσεις, τσάκι μου καλό. Εντάξει, άρα και βάλτε. Αγαπητά μου ημερολόγιο, σήμερα ήταν μια συναρπαστική μέρα στο πάρκο. Αλλά δεν ξέρω τώρα τι να σου πω. Ότι είσαι ένα καλό ημερολόγιο. Ότι δεν ξέρω τι να κάνω σήμερα. Ή ότι βαριέμαι. Θα το πούμε μετά. Γεια. Τι να κάνω τώρα. Ας πάω μια βολτίτσα. Εσύ τι κοιτάς. Τι ωραία μέρα για βολτίτσα στο πάρκο. Μα τι να φύγεις. Τι παίρνει. Νεράιδα. Είσαι στριμωγμένη νεραϊδούλα. Όχι, δεν είμαι. Εμπρός χοντρούλη, δράσε. Μόλις το. Την κρατάω από τα πόδια. Τι να κάνω τώρα. Να κάνεις ότι είσαι ηλίθιος. Ηλίθιε. Ωρα, για να σου πάρουμε τη δύναμη και να την πάμε στη δικιά μας αφέντρα. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Γιατί βρίσκομαι εδώ. Εμπρός. Άσε με. Εγώ το έκανα αυτό. Απλώς είναι μια μαγισσούλα. Άσε με να φύγω. Είσαι καλά. Ναι. Σε ευχαριστώ. Τώρα έχω ξανά την ενέργειά μου. Δεν με φοβίζετε άλλο μικρά σκουλίκια. Τέλεια. Πρόσεχε. Σου παίρνω τη μυρωδιά. Θα
συναντηθούμε, μικρά σκουπίδια. Υπέροχα, τέλειος συνδυασμός, έτσι δεν είναι? Έτσι, φυσικά είμαστε η πιο τέλεια ομάδα, νικήσαμε! Λοιπόν, είσαι καλά, απάντησέ μου! Απάντησέ μου! Ξύπνα! Ξύπνα! Θα ήταν καλό να πάω μόνη μου σπίτι, αλλά αυτό το κορίτσι χρειάζεται τη βοήθειά μου. Λοιπόν, βλέπω ότι χάσατε. Δεν φταίμε εμείς. Τη μαγεία της την είχαμε στα χέρια μας, αλλά ένα μικρό κοριτσάκι μας νίκησε. Γίνω! Και όλα αυτά φταίς εσύ. Όχι, εσύ φταίς. Εσύ συνέχεια ήθελες να το κάνω. Εσύ ήθελες συνέχεια εγώ να το νικάω. Εσύ φταίς. Όχι, εσύ. Σκάστε και οι δύο. Λοιπόν, τώρα θα σας φυλακίσω εάν ξανακάνετε τέτοιες μαλακίες. Τα καταλάβατε? Μάλιστα. Από εδώ πέρα ρε είναι. Ναι, μάλιστα. Τώρα θα σας πάω ξανά εκεί. Αλλά ξέρετε το σπίτι? Όχι, αλλά για μια δουλειά. Αλλά αν δεν το ξέρουμε, τότε για έναν ελέφαντα που πήρε την μεριδιά της μπορεί να το βρει το σπίτι της. Υπέροχα. Τσακιστείτε τώρα! Και μην κάνετε και μην αποτύχετε ξανά. Τσακιστείτε να μην σας βλέπω τώρα! Μάλιστα. Πότε θα ξυπνήσει, μια ώρα κάνει. Αλήθεια, δεν μπορώ να σκεφτώ καν τι έγινε σε αυτό το πάρκο. Νομίζω ότι πρέπει να καλέσω νοσοκομείο. Όχι, μην καλέσεις τίποτα. Ευχαριστώ που με φιλοξένησες. Παρακαλώ, δεν κάνει τίποτα. Γεια. Με λένε Άννα. Γεια, με λένε Κέιρα. Γιατί ξαμαξάπωσες? Το κεφάλι μου πάει να σπάσει. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει. Αυτό είναι το σπίτι μου. Μένω σε ένα διαμέρισμα. Πόσο πληρώνεις? Μας ενδιαφέρει τώρα αυτό? Όχι, αλλά εντάξει. Μήπως θα σας φέρω κάτι? Όχι. Ευχαριστώ. Είναι μια χαρά. Λοιπόν, τέλεια το διακόσμησες. Αλλά δεν ξέρω που είναι το ημερολόγιο σου, ξέρεις. Δεν είμαι και τόσο, πώς θα το πω τώρα, τζομπόλα, αλλά θέλω να μαθαίνω πια και καθένας. Πού είναι το ημερολόγιο σου? Επειδή είναι κιόλας και μυστικό, αλλά πάρ' το να το δεις αν θες. Εντάξει, thank you. Λοιπόν, εγώ θα καθίσω εδώ να σου φτιάξω κάτι να φας. Εντάξει. Δεν είμαι και τόσο κουτσομπόλα, αλλά να μαθαίνουμε και μερικά πραγματάκια. Εντάξει. Τα διάβασα. Έλα να φας τα. Εντάξει. Πάντα αυτή η κάμερα με ενοχλεί θανάσιμα. Γεια σας. Εντάξει. Θέλω να σου δείξω ένα σχολείο. Wow, το λένε Αλφαία. Εκεί πέρα μπορείς να μάθεις τα πάντα. Κοίτα. Λοιπόν, τώρα, κοίτα προσεκτικά. Μπορώ να κάνω ένα ξυλοπιές και μολύβια να γίνουν μέσα σε ένα μεγάλο μολύβι. Έλα, δοκίμασε. Το πόδι μου. Είναι λίγο δύσκολο. Γι' αυτό πρέπει να πας σε αυτό το σχολείο. Λοιπόν, έλα. Αλλά πώς θα γίνει με το δικό μου το σχολείο? Δεν ξέρω, εγώ πάντως αύριο πρέπει να φύγω. Εντάξει, έρχομαι κι εγώ. Εσύ είσαι φίλη. Ψάχνε τώρα. Είναι και με κάποια άλλη. Ναι, είναι με αυτή την Άννα, την Ερέιδα. Κόπηκε η ημερολογία.
Ναι, τέλεια μαγικά. Ξαναεπανήλθε. Έλα, πάμε. Υπέροχα. Πρέπει να τους κάνουμε μια εκπληξούλα πίσω από την πισινή πορτίτσα. Ποιος είναι, ανοιχτά. Πού είσαστε? Εδώ είμαστε, κοτσούλη. Έχω και δυνάμεις χωρίς να μεταμορφωθώ, αν ξέρεις. Άμα! Magic Wings! Wings Club, Anna, Anna, Anna. Anna, νεράδια του λαμπερού ήλιου. Τώρα με ποια θα τα βάλεις? Εντάξει, εγώ παίρνω τον ελέφαντα, εσύ το σκληρό. Τώρα τι θα κάνεις? Τι συμβαίνει? Γιατί όλοι με κυνηγάτε? Πάω μέσα. Μην ανησυχείς, έχω κάτι που μπορώ να κάνω. Άιζεξαν! Τώρα πώς σας φάνηκε? Μα τι μιλάνε? Θα ξανασυναντηθούμε, κοπρόσκυλα. Ναι! Να σου πω κάτι τώρα. Πρέπει τώρα να τα συμμαζέψουμε τα πράγματα. Έχουν γίνει άνω κάτω. Το κρεβάτι, τα ρούχα, τα ημερολόγια. Τα ημερολόγια! Ευτυχώς δεν έπαθε τίποτα. Εντάξει, θα τα συμμαζέψουμε. Στο πήγε φύ. Yes! Έτοιμο το σπιτάκι σου. Εντάξει. Είσαι η καλύτερη μου φίλη. Ναι. Εντάξει. Εντάξει, είμαστε έτοιμες. Είσαι έτοιμη? Ναι. Magic. Η βαλίτσα. Τα ημερολόγια μου, συνέχεια αυτό μου πέφτει. Εντάξει, εδώ είμαστε. Το Αλφαία. Κάτω έτσι. Είναι καταπληκτικό. Δεν μπορώ να το αντέξω. Άντε πάμε. Η βαλίτσα σου, ναι.